Κοίτες, γεια σας και σήμερα εδώ στο ραντεβού μας στο Φοψινό, πάντα πιστή, ο Βασίλης. Καλησμένος μας. Γεια σας, Βασίλια. Καλησπέρα Τάσο. Και εγώ όπως πάντα ο Τάσος. Θα αναλύσουμε και σήμερα τα μάτια που έγιναν και ας ξεκινήσουμε από το μάτι του κυπέλλου, το ντέρμπι το χθεσινό ανάμεσα στον Άρη και στον ΠΑΟΚ. Τέλος πάντων, το προχθεσινό, ένα πολύ συναρπαστικό μάτι που έγινε και θα ήθελα αυτό το μάτι να το σχολιάσει ο Βασίλης ο Αριανός. Λοιπόν παιδιά, εγώ ένα έχω να πω, Αριανάρα forever, η ομάδα μου έπαιξε καλά σε ένα γήπεδο που δεν ήταν και τόσο... Χωραφάκι. Χωράφι όπως τα λέει το παιδί. Χωραφάκι, φάσεις δεν είχε το μάτς όπως μπορώ να πούμε, μια φάση του Μουσκλίμοβιτς, ένα σουτ που πιστεύω τέτοιο σουτ γκολ δεν μπαίνει όταν έχεις κάτω από το δεκάρια Σιφάκη, συμφωνείς το Θοδωρή? Δεν θεωρώ εγώ το σπάξω. Γιατί, τι έχεις Σιφάκη? Άπειρος. Ποιος είναι καλύτερο, Τζόρμας ή ο Χαλκιάς? Ρε πάνε ψακτά στο αρισιά Χαλκιά. Ο Χαλκιάς μπορεί να πιάσει κάποια σε Ναι, ο Έβυρος ο Χαλκιάς, ναι. Έχει εμπειρία. Ναι, Ο Γκαλίνοβιτς είναι ο καλύτερος, κάστε τώρα, σταθερή αξία. Εντάξει, Γκαλίνοβιτς και ο Χαλκιάς, εντάξει. Ακούσαμε την άποψη του Άρη και δεν τέλειωσα, ποιος είπε ότι τέλειωσα? συνέχισε. Λοιπόν, πιστεύω ότι η ομάδα του Άρη ήταν πιο δυνατή, γιατί σε ένα τέτοιο γήπεδο φαίνεται μόνο η δύναμη της ομάδας. Επίσης στο έκτο λεπτό γίνανε κάποια επεισόδια που πιστεύω η Αριανάρα εκεί τους έκοψε το τσαμπουκά, γιατί δείξαμε ότι δεν φοβόμαστε μες στην κούπα. Εγώ διαφωνώ με αυτό. Και τότε είδαμε γιατί διαφωνείς με αυτό? Διαφωνώ. Γιατί πήγε να κάνει το κόρνερο ο παίκτης σας και οι παοξίδες του πέταξε για ένα μπουκάλι μπύρας του Νέτο. Ποια μπύρα? Ναι, για ένα μπουκάλι. Ο Συστόν ήταν καταρχάς στο κόρνερ. Ναι, όμως ο Νέτο άρπαξε το μπουκάλι της μπύρας και το έδειξε στον Κάκο. Και μετά ήρθε τον Μπακαγιώκο και τον έσπρωξε. Ο Κολόμαδος, όπως τον αποκαλούν. Πιστεύω επίσης ότι η διαιτησία ο Κάκος έπαιξε ΠΑΟΚ. Ναι. Συμφωνώ 60-40. 60-40 τον Άρη. Η κόκκινη κάρτα, ήταν σίγουρα κόκκινη κάρτα του Γκαρσία. Που μιλάμε Κλείτωσε, ο Χαβίτο ήταν τυχερός γιατί μπορούσε και να τραυματιστεί με ένα τέτοιο τάκλινγκ, γιατί τον βάρει εδώ πέρα, να δείξουμε και στον κόσμο. Εδώ πέρα από πίσω. Ο Κάκος σφύριξε, συνεχίζεται απίστευτα πράγματα, απίστευτα. Σε κάποια φάση ένας παίκτης, ο Μαλεζάς που φαίνεται έπιασε έτσι τον Νέτο το λαιμό, το οποίο όπως μπορεί να μας πληροφορήσει και ο Τάσος είναι σίγουρα κόκκινη κάρτα. Κόκκινη κάρτα χειρονομία, και συμμετοχή. Χειρονομία σας έπαιξε. Συμφωνώ με αυτά που είπε στην αρχή, αλλά το φάουλ του Γκαρσία δεν ήταν και για κόκκινη κάρτα. Γιατί αφού το κλάδεψε από πίσω. Τι λάζεσαι! Τον παίρνει από πίσω ρε εσύ, τον παίρνει από πίσω. Να μην βάλει γκολ. Ο τελευταίος παίκτης. Να μην βάλει γκολ και έπρεπε να το κλαδέψει εδώ πίσω. Τι παίζουμε καράτε? Βάλα παίζουμε, για σε παρακαλώ. Στο χωριό σου κίτρινη είναι αυτά ρε εσύ. Ναι. Πάει να βάλει γκολ ο Όχι, περίμενε. Και τον παίρνει από πίσω. Να ακούσουμε και την άποψή του. Για πες εσύ. Εγώ θεωρώ ότι αυτό το φάουλ έγινε για να μην μπορείς να σκοράρει ο Χαβίτο, όχι ότι θα σκοράρει δηλαδή. Δεν ήταν η κόκκινη κάρτα του. Το λες και συμφωνώ με αυτό που λέει. Ο Χαβίτο πήγαινε μόνος του με την μπάλα. Δεν έπρεπε εδώ ότι δεν έκανε σωστά που έδωσε συνέχεια ο Κάκος. Δεν ήταν αφού ο Χαβίτο ήταν μόνος του μπροστά και τον κλάδεψε από πίσω. Είναι κίτρινη αυτό. Ήταν μόνος του ο Χαβίτο και τον κλαδεύει από πίσω. Τι κίτρινη είναι αυτό ρε? Αυτό είναι κόκκινη κοκκινάρα. Ούτε φωτιά δεν έχει. Άνοιξε! Ούτε φωτιά δεν έχει τέτοιο κόκκινο ρε φίλε. Πάμψε κάνει, δώσ' του κόκκινη ρε Κάκο. Μην είσαι κακός. Γεια σας παρακαλώ τώρα. Κάνουμε το πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε με περισσότερες. Σε ένα fake dance τώρα. Βλακιά είναι. Λοιπόν, επιστρέψαμε μετά το σύντομο break dance εδώ στην εκπομπή μας και μετά από ένα ξύμορη συζήτηση για το derby των χθεσινών θα ήθελα να περάσουμε στο επόμενο match, το οποίο είναι το derby, το οποίο θα γίνει την Κυριακή στο ΆΚΑ στις 7 η ώρα που θα προδοθεί απευθείας από την ΕΤ ανάμεσα στον Παναθηναϊκό και στον Άγκα. Καλά ρε μαλάκα, το κύπελλο δεν το τελειώσαμε. Πού πήγες εδώ στο πρωτάθλημα? Ποιος το είχα και το κύπελλο ρε εσύ? Ο Παναθηναϊκός η Μαδάρα 4 στον Παναθηναϊκό. Περτούζα. Τα λέμε αυτά όμως, δεν τα αφήνουμε πίσω. Αυτά εννοούνται. Λοιπόν, ο Παναθηναϊκός μια τρομερή νίκη στην Κομοτηνή εναντίον του Παθρακικού με 0-4.
η ομάδα του Παναθηναϊκού έπαιξε καλά σε έναν όχι και το σκαλό. Με τα δεύτερα. Με τα δεύτερα. Ποια δεύτερα. Τέσσερα. Ποια δεύτερα είναι δεύτερος. Ο Ρουκάβνα είναι δεύτερος. Ο Ρουκάβνα είναι δεύτερος. Ο Τζόρβας. Ο Τζόρβας σε κρίσιμα μάτια όπως ο Champions League βασικός ήταν. Σε ένα μάτι σαν ο Champions League έχει παίξει και έφαγε εκεί πέρα την Εντάξει, με τα δεύτερα, εντάξει, με τα δεύτερα ρε παιδιά. Αλλά έχει και βασικούς. Εντάξει, έχει και βασικούς. Ο Σαλπικίδης είναι βασικός. Επίσης πρέπει να πληροφορήσουμε τους αγαπημένους μας, αυτούς που μας βλέπουν, ότι η Βέρεια έφερε χ με τον Πανιόνιο. Το χειρότερο μάτι που έχω δει στη ζωή μου. Ναι, απέσιο μάτι μπορώ να πω κι εγώ, αλλά δεν ήταν και το πάω κάτι καλύτερο. Να το πω σε Το Βέρεια Πανιόνιος, παιδιά, ήταν ένα απέσιο μάτς που έληξε 0-0 και τώρα περιμένουν τη Βέρεια οι Πανιόνιοι στο γήπεδό τους, στο σπίτι τους, στη Νέα Σμύρνη. Λοιπόν, και τώρα σας πληροφορούμε ότι ανοίγουν οι τηλεφωνικές γραμμές όπου μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας στο νούμερο 901 11 0910. Τηλεφωνική γραμμή, καλησπέρα σας. Ναι, γεια σας, με ακούτε? Ναι, σας ακούμε. Είμαι ο Δημήτρης, φανατικός Αριανός. Μπράβο ρε! Να πρώτος Αριανός. Τι έχετε να μας πείτε? Πήρα να σας πω για το ντέρμπι, το Παοκάρις. Ήθελα να σας πω πρώτα απ' όλα για το γήπεδο ότι δεν ήταν χωράφι, ήταν μπουρκότοπος πραγματικός. Είχαν κοπεί όλες τις Όλα τα θέσεις. γουρούνια λείπανε. Όχι, και αυτά ήταν μέσα, είναι κάτι φύλαθροι του Πάοκ, εγώ είδα. Σε τέτοιο κλίμα τις ίδιες καταστάσεις, την ίδια κατάσταση θα είχε. Ναι, καλά, ξαναπες το φίλε μου, δεν ακούστηκε, ξαναπες το για τα κουρούνια. Τι να κάνουμε? Υπήρχε ένα μικρό πρόβλημα με το σήμα και επανήλθαμε και συνεχίζουμε να έχουμε τον φίλο Δημήτρη στην τηλεφωνική μας γραμμή. Δημήτρη, τι έλεγες πριν? Έλεγα για τα κουρούνια τους φύλαθρους του Πάοκ, οι οποίοι χάλασαν το ποδοσφαιρικό αγώνα πετώντας αντικείμενα για να σπάσουν το ηθικό της ομαδάρας μου του Άρη. Όμως οι Αριανοί οι παίκτες έδωξαν μετά από πολύ καιρό σθένος και δεν κόλωσαν όπως πίστευαν οι παοξίδες, αλλά πήγαν να ρίξουν ξύλο στον Μπακαγιώκο όπως είδα. Κλείστε τη γραμμή! Όχι, μην το κλείσεις, περίμενε! Μια χαρά, σωστά. Έχει ο Δημήτρης δικαίωμα να μιλήσει ήσυχα. Λοιπόν, μπορούμε να πούμε ότι τον προπονητή του Άρη τον κρατούσαν τα μάτια και τους παίκτες του Άρη όταν πήγαν να διαμαρτυρηθούν. Τους κρατούσαν οι ζητάδες, οι φλόροι και αυτοί πάνω στίγμα ότι ήταν παοξίδες. Παιδιά, να μην ακούγεται μόνο η άποψη του